Η Μελβούρνη μας χάρισε μοναδικές στιγμές και μας έκανε να αισθανθούμε περήφανοι για τον ελληνισμό σε ολόκληρο τον κόσμο. Αλλά αυτή η αχανής χώρα κρύβει πολλά περισσότερα και εμείς θέλαμε να τα εξερευνήσουμε και να τα ανακαλύψουμε με κάθε τρόπο. Έτσι, πήραμε το φορτηγάκι μας, το φορτώσαμε με μπόλικες προμήθειες και ξεκινήσαμε για ένα road trip μεγάλο. Ένα road trip 2.000 χιλιόμετρων. Σκοπός μας, να γίνουμε αστέρια στο πιο cool από τα extreme sport, το surf. Και να καβαλήσουμε ένα κύμα που αλλού, στην Surfers Paradise Beach στη Βόρεια Αυστραλία. Θα οδηγάω περίπου κανένα 2 ώρα τώρα, 2 και λίγο αρχίζω και παίζουν τα μάτια μου, οπότε μάλλον θα πρέπει να αλλάξουμε σε λίγο. Ποιος είναι ο άλλος οδηγός, ποιος είναι ο άλλος οδηγός? Ποιος είναι πίσω από την κουρτίνα, πει? Ο Τούπανος. Κάνω το για κανένα 2 ώρα ακόμα και αλλάζουμε. Τετραωράκι. Τι σκοπιά ήταν αυτή, τι? 200-300 μίλια ακόμα και αλλάζουμε. Λέω ρε παιδί μου, μήπως ξέρω εγώ να το παίρνατε. Νιώθω σαν να κάνω σκοπιά και δεν ήταν να με αλλάξουν. Και ψάχνω το 19 αλλαγής. Έχει εδώ πιο κάτω σε 500 μέτρα έχει πάρκινγκ. Να σταματήσουμε να αλλάξουμε. Πρέπει από λίγο να αλλάξαμε. Μπορεί να άλλαξες νόμο. Όχι, εντάξει. Σίγουρα. Οδήγα εσύ. Εγώ για σένα, άμα θέλεις, ξέρεις. Πάω πίσω να την πέσω. Άμα θες να οδηγήσεις. Τι δηλαδή κολώνεις να με πεις? Η επιλογή να κάνουμε road trip είναι super από άποψη εμπειριών. Θα περάσουμε πάρα πολύ καλά, θα έχει πολύ πλάκα, θα έχει χαβαλέ, αλλά σίγουρα θα έχει πολύ ταλαιπωρία γιατί θα αναγκαστούμε να κοιμηθούμε. Γιουργάκη, δες. Άντε αγόρια μου. Το μπαΐλα βρώμα εδώ μέσα. Τι θες να μυρίζει ρε? Μαυριδί. Το Χωσανέλ. Οδηγούσες κάποια Ferrari? Όχι, ένα πολύ τίμιο αγροτικό είχαμε. Τότε γιατί τρέχεις σαν βλάκας ρε, πήγαινε πιο ησυχά. Μετά από περίπου 10 ώρες φτάσαμε στην πρώτη μας στάση, το Σίδνεϊ. Ο Πανάρη αυτό έκανε δεξιά από κατάστρο μάξι. Και τώρα? Τώρα φτάσαμε, πήγαινε μπροστά. Αυτό εδώ. Αυτό είναι. Σοφερίνα. Το πάμε στα μάτα. Τι καλά περάσαμε, φτάσαμε παιδιά. Γιουργάκη, μπράβο αγόρι μου. Πολύ καλός οδηγός. Πολύ καλός οδηγός, αδερφέ. Αλλά φτάσαμε χάρη στον Γιώργο που σε κατεύθυνε. Και εσένα που κοιμόσουν. Κοιμόμουνα και δεν έκανα φασαρία για να μην σε αποδιοργανώνω. Is the breakfast a buffet breakfast or a continental breakfast? That's the breakfast. Yeah, this is the breakfast to go. It's a package that we sell. That's a good idea, the breakfast to go. We provide a free Wi-Fi connection. Θα μπαίνουμε στο ίντερνετ τουλάχιστον και θα δούμε να κοιτάμε εικόνες από μελέτες και τέτοια. Νιώθω σαν ποδοσφαιριστής που τον εξαπατήσανε, του τάξανε φυλακή. Θα παίζεις βασικός, θα σου πούμε το καλύτερο σπίτι, η καλύτερη ομάδα θα πάρει πρωτάθλημα κύπελλο και τελικά βλέπεις, στη β' ομάδα παίζεις.
Πού είναι τα καλά ξενοδοχεία? Πού είναι τα καλά ξενοδοχεία? Θεωρείται εξαπάτηση. Πού είναι τα καλά ξενοδοχεία? Πεντάστερα, σε ουρανοξύστες. Καταρχήν το ξενοδοχείο είναι πεντάστερο. Έτσι. 4 αστέρια μόνο το πρωινό παίρνει. Άμα το δεις θα καταλάβεις. Βγήκαμε μία βόλτα στο κέντρο της πόλης για μία ακόμα καινούρια αλλά πολύ ιδιαίτερη εμπειρία. Τώρα δηλαδή για τις ελεύθερους, δεν έχω καταλάβει ακόμα. Εσύ γιατί ξεκινάς ρε φίλε όλη τη φάση από τον είμαι ελεύθερος? Εσύ πες με, έχεις κοπέλα? Ρε φίλε, είμαστε στην Αυστραλία και έχεις ακούσει που λένε ότι διαφορετικός ταχυδρομικός κώδικας δεν πιάνει. Δεν έχει να κάνει που έχεις κοπέλα. Όπως και να έχει, δεν έχουμε κοπέλα. Ήρθαμε να δούμε το καινούριο trend στην Αυστραλία, το speed dating. Έχεις 5 λεπτά να μιλήσεις με μια κοπέλα και αν σε γουστάρει, προχωράτε, αλλιώς δεν έχει γίνει τίποτα. Πολύ δυνατός είσαι. Πάμε και εμείς να δούμε τι είναι αυτό το speed dating, παιδιά, και θα σας το πούμε σε λίγο. Χτύπησε κουδούνι μέσα, μπαίνουν μόλις σχολείο. For anyone who hasn't been here or hasn't done speed dating before, I'll explain how the match cards work. Write down the name of your dates. If you get a mutual match, both tick yes. We will send you an email tomorrow with your matches. In that email, you will get the name of the person and their email address. And so then it's up to you to email them or take it where you want from that point forwards. Δεν κατάλαβα τίποτα από ό,τι έλεγε. Λοιπόν, κάθεσαι, οι κοπέλες κάθονται, δεν αλλάζουν κάρεκλα και οι άντρες πάνε από κοπέλα σε κοπέλα και τις μιλάνε για 8 λεπτά. Ωραία, εδώ γράφεις το νούμερο. Με το που φύγεις το νούμερο 8, ξέρω εγώ, γράφεις 8, yes or no, αν θες να την ξαναδείς. Trigger. I'm a hippie, psychiatrist. What are you doing for a living? What is your job? A bartender. Bartender? Yeah. I used to be. Yeah? When I was young. Standing in line of fire for the war. What's your name? Elise. Nice to meet you, Elise. I'm Sakis. What was that? Sakis, Sakis. That's a good combination. So what sort of work do you do if you're in Sydney? We own the largest network of Greece. It's called Alpha. So my family owns the biggest share of the network. Yeah, and now we're looking to expand in different markets. Oh my God, you got a gorgeous smile. And instead of doing online dating, it's a lot more real. You meet people face to face. When you meet people face to face, you really know. You can tell in that instant if you want to see them again. So, do you ever been in Greece? Yes, I did once to Creta. Creta. The beauty there is absolutely finished. I'll explain you next round. Nice to meet you. Nice to meet you, Nike. So, you're from Australia? No. Where are you from? Your friends? Yeah, we live in the same house. So you study also? Yeah. In Netherlands, and I've been there many times. Yeah, I travel a lot. So. Only Amsterdam? No, in Breda. That's where I study. Rotterdam. You study in Breda? Do you know that every year in Breda they have a tattoo convention there? Really? Yeah, you didn't know? You don't have? I have any tattoos. Why you don't have? You live in Netherlands. How is this possible? Love, love, love. We are trigger hippie. Yeah, so you meet a guy, what is the first thing you do with him? Eyes, smile. They're the first thing that I notice. I'm your guy. What about you? Well, the first time I meet a guy, I usually like... The first time you meet a girl. No, I don't date girls. Oh, really? Oh, I see. Oh. Actually, I used to not date girls, but I come to a point in my life where I want to explore other options and see whether I'm good with what I have at the moment, and that's why I'm doing this. So what do you do? How come you don't teach kids? I'm a gynecologist. Oh. Yeah. Well, that could be a good job for a guy sometimes. I don't know. No. No? Yeah, no, trust me. I've never met a gynecologist before. Really? Do you want to have like a natural labor or like... Really? You're asking this already? Yeah, like, it's my job. I just want to know like what you... I come from a family where they all had natural, Natural. so I'd probably give that a totally go. respect that.
way I trigger hip play. Αδερφέ, πώς πάει, για πες. Δεν ξέρω, έχω γίνει λάσπη, έχω γίνει 15 σαμπάνιες. Η άλλη έρχεται το γεμίζει, έχω γίνει κουνουπίδι. Δεν καταλαβαίνω τι λέω, τα ίδια σε όλες. Παίρνουμε ένα νούμερο. 3, το 3. Πολύ δυνατό το 3. Πάρε το 2, σου πάρω το 3. You met my friend George, yeah, the ugly guy with the beard. Remember? I remember who you. I know who you mean. Yeah, he's like a tattoo artist, right? Or no? But George? He's into the tattoos, right? No, he's not a tattoo artist. He told me he's a tattoo artist. Because he has a lot of tattoos. Okay? He goes to people and he says like he's a tattoo artist. Women usually like a tattoo artist. He's so cool. So he uses that as a card to get women, but he works in a gas station. Like, so he's a nice guy. Did you like him? Yeah, sure. Yeah. Μόλις έχει τελειώσει το event, μιλήσαμε σε 11 διαφορετικές γυναίκες μέσα σε 1 ώρα και 20 λεπτά. Σπάσαμε το κοντέρ. Πρέπει τώρα να επιλέξουμε σε αυτό εδώ το χαρτάκι σε ποιες θα βάλουμε yes και no. Ποιες θέλουμε να ξαναδούμε και ποιες δεν θέλουμε να ξαναδούμε. Ναι, εγώ βάλω όλες yes, δεν μπορώ να πω όχι. Έχω πρόβλημα. Ψυχούλες ήταν, δεν μιλήσω και δεν τι να βάλω, no. Λες και το δούμε. Όλες είναι πάρα πολύ καλά κοριτσάκια. Το θέμα είναι τι θέλεις. Κοίτα, το 2 και το 3 είναι λίγο παραπάνω από καλά κοριτσάκια. Εκείνη η κοπέλα μου λέει μια. Εσύ τι κάνεις, μου λέει. Τατουάζ βαράω, ξέρω εγώ, είμαι τατουάζης, ξέρω εγώ, τατουάρτης. Γιατί ο φίλος σου λέει, είπε σε μένα ότι είναι χορευτής και στη φίλη μου ότι. Τι άλλο είπες ρε πλάκα στις δύο εκεί πέρα. Ποια σου είπα, άμα μου πεις ποια θα σου πω. Οι δύο που καθόντουσαν εκεί. Που είχε τις όμορφες πίτσες εκείνες, που ήταν εκείνη με το τυρί, η πίτσα και την ελιά. Λοιπόν, πού ήταν η πίτσα με το τυρί χωριάτικη, σε εκείνο το τραπέζι. Εκείνη, το τραπέζι που είχε την πίτσα με την πιπεριά και το μανιτάρι ή την άλλη που ναι, εκεί. Θα ξαναέκανες speed date. Κάθε μέρα. Μπορώ να το κάνω κάθε μέρα. Έχει πλάκα και είναι πολύ ωραία εμπειρία. Αν και στο τέλος κατάλαβα ότι όλα αυτά γίνονται για ένα email. To Greece. Are we in Greece in Europe? Yeah. You guys have a beautiful country, and I'm gonna be there one day. I'm from California. I've lived in Australia for 3 years now. Why did you come to Australia? To study. To study? Yeah, what? Social justice. It's amazing. You're an amazing singer. Thank you. That's not your job though? That's not your profession? Oh, yeah, it is. Music is how I make money. When I sing, I feel like the love of God. I try to give people love. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. And please don't take my sunshine away. My sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You're all so nice. Thanks for making my night. Oh my God. Η κοπέλα που γνωρίσαμε και τραγουδούσε, η Μίμη, ήταν απίστευτη, τρομερό ταλέντο και είναι κρίμα που κάποια ταλέντα σαν και αυτά μπορεί να μην πάρουν ποτέ την καταξίωση που τους αρμόζει. There's a muso, plays the saxophone.
Η Μίμη, η ξυπόλυτη τραγουδίστρια στο κέντρο του Σίδνεϊ, ήταν με διαφορά μία από τις καλύτερες street artists που έχουμε συναντήσει. Η Αυστραλία είναι γνωστή για τις απέραντες παραλίες της. Ακόμα και στο κέντρο της μεγαλούπολης του Σίδνεϊ μπορείς να βρεις μία καταπληκτική παραλία, την Bondi Beach. Εδώ είμαστε. Εδώ είναι η Bondi Beach, South, παρακαλώ. Όπου θα συναντήσουμε τη φίλη μου τη Ρέιτσελ, που την έχω γνωρίσει για 10 λεπτά πριν 3 χρόνια στη Σαντορίνη. 10 λεπτά πριν 3 χρόνια στη Σαντορίνη. Hey honey, I'm here. We're here. Look at you! Τότε πριν 3 χρόνια ήταν πολύ ωραίο κορίτσι. Είναι αυτή που μου λέγες ότι την γνώρισες 10 λεπτά στη Σαντορίνη και 10 λεπτά στη Μύκονο. Κατά τύχη. Επί 2 συνεχόμενες χρονιές. Πού ήτανε? Μια ξανθιά με πορτοκαλί μαγιώνα τι εκεί είναι. Ω, κροτίδα, Αδυνάτησε κιόλας εκεί. Hey honey! Look at you! Look at this fitness model. How are you? This is my best friend George. Lovely to meet you, George. This is Rachel. 2 times in Greece. Of course, how could I forget that? How are you? Oh, I'm great. The sun, perfect day for you guys to be here. Hey guys. Hello. Darren? Darren. I'm Saki. Nice to meet you, Darren. Nice to meet you, Darren. I'm George. Most popular beach in Australia. Everyone wants to be here. It's a very social area. What do you think, Rachel? Yeah, I think it's a pretty cool hangout. It's a good place to come, have a swim. Θέλεις χαποκεράκι, Γιώργο? Όπως καταλάβατε, ήρθε η αγαπημένη μου στιγμή της ημέρας, τα φάμε. Every time I met Rachel, she was living the same day. Yeah, every time. And then we realised we had the same birthday. It's good, 30th of April, right? Yeah. Thank you. It took you so many years to realize that there's a destiny like somewhere for the two of us, right? Μεγάλες στιγμές. Forward all the time. Πες μου ότι δεν είχε καμιά μαγιονέζα. I'm going to talk to you about a hidden gem in Greece. It's called Halkidiki. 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 What's so good about it? Hello. What more do you need? You understand? What more do you I need? understand now. I understand now. Halkidiki, nowhere. You go to Σαν τη Χαλκιδική Santo Halkidiki. δεν έχει. Δεν έχει. Δεν έχει. Okay. Δεν έχει. You're a good Greek guy, man. Now,
Τι κάνουμε? Φώτιος Φωνακίδης, τι κάνετε? Σάκης, από την Αυστραλία. Σαν τη Χαλκιδική δεν είναι. Σαν τη Χαλκιδική δεν υπάρχει. Έλα να γνωρίσετε και τα παιδιά την ωραία μας. Γεια σου Βασίλη, Βασίλη is the Greek guy. Hello, I'm George. Nice to meet you. Γεια σου. Okay, κοίταξε, αφού είσαι από το Alpha TV, το Hellenic Club έχει ένα εστιατόριο που λέγεται Alpha. Αλφα. Αύριο θα πάτε στο Alpha να φάτε, είναι στο κέντρο. Κερνάμε. Βλέπεις ο παραγωγός. Βλέπεις ο παραγωγός. Ο Έλληνας και να μην έχει λεφτά, κερνάει. Βλέπεις. Και αυτό δεν έχει ποτέ λεφτά. Το μόνο σίγουρο τώρα είναι ότι δεν έχει λεφτά. Και με λεφτά του αλωνού. Βλέπεις ρε φίλε, τι γίνεται, αλλά είναι ανοιχτό κάρτος ρε φίλε, κερνάει. Αγαπάμε την Ελλάδα, αγαπάμε την πατρίδα μας. Δεν ξεχνάμε την Ελλάδα, αλλά και εσείς να μην ξεχάσετε τους Έλληνες στο εξωτερικό. Μηδέν άγαν, έσω εγκρατής και τρίτον γνώθησε αυτόν. Και αυτά τα πράγματα όλοι εμείς Έλληνες στον κόσμο πάντα να μην τα ξεχάσουμε. Σπούδασε αρχαία ελληνικά ο Φώτης. Εννοείται. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ παιδιά. Καλή τύχη. Γεια. Το έχουμε πει. Παντού υπάρχει ένας Έλληνας. Ή καλύτερα και δύο. Την επόμενη μέρα ξαναφορτώσαμε το φορτηγάκι και πήραμε πάλι το δρόμο για να συνεχίσουμε προς το στόχο μας, την Surfers Paradise Beach. Όχι όμως πριν κάνουμε μια απαραίτητη στάση στην δημοφιλή όπερα του Σίδνεϊ. Για πες, πιο πολύ σ' άρεσε η Μελβούρνη ή το Σίδνεϊ? Με μικρή διαφορά το Σίδνεϊ. Νομίζω ότι η Μελβούρνη είναι λίγο πιο... Δεν ξέρω τη λέξη που ψάχνεις, αλλά δεν σου έρχεται. Οικογενειακό. Εμένα μου άρεσε πιο πολύ σαν ομορφιά το Σίδνεϊ, αλλά για να ζήσω, νομίζω Μελβούρνη. Τώρα, αν μου πεις μέσα σε 2 μέρες, τι μπορεί να καταλάβεις. Θα βάλουμε μουσική. Μίμη Γκίλμπερ. Δεν ξέρω. Έχω τραγουδήσει μαζί της. Πούς. Τι άκου. Πολύ καλή. Στην προτείνω. I remember when I was standing in the dirt. You were ripped from me. I was choking on my hurt. Έχουμε διανύσει πολύ δρόμο μέχρι τώρα. Είμαστε στη μέση του ταξιδιού μας και μας μένουν ακόμα περίπου στα 900 χιλιόμετρα για να φτάσουμε στο Surfers Paradise. Ξέρουμε ότι από εδώ και στο εξής η διαδρομή είναι πολύ πιο ωραία. Έχουμε θέα τον ωκεανό. Δεν ξέρουμε ακόμα βέβαια πού θα κοιμηθούμε σήμερα. Στο αμάξι μέσα θα κοιμηθούμε, το ξέρω εγώ. Πάντως, ο στόχος είναι ένας και δεν αλλάζει. Να φτάσουμε στο Surfers Paradise και να καβαλήσουμε ένα κύμα. Πάνω από 1500 χιλιόμετρα και να καβαλήσει ένα κύμα Σάκης και εγώ να καβαλήσω το Σάκη. But we could not stop
don't know. We were blind. I don't know. Κάποια στιγμή μετά από πολλές ώρες βράδιασε και έπρεπε κάπου να κοιμηθούμε. Σταματήσαμε παράνομα σε ένα απομονωμένο πάρκινγκ, το οποίο για εκείνο το βράδυ έγινε το 5-στερο ξενοδοχείο μας. Ψάχνουμε μια ώρα να κοιμηθούμε στη μέση του πουθενά, αλλά άκουμε αυτό. Δεν φαίνεται. Είναι ωκεανό. Πώς θα χωρέσω εδώ, ρε? Κλείνω το φως για να κοιμηθούμε. Κλείστο. Θα δούμε το πρωί τι θα γίνει. Κλείστο. Καλή νύχτα, Γιωργάκη. Καλή νύχτα, Σάκη. Η έκπληξη της απίστευτης θέας που μας περίμενε όμως το πρωί μας αποζημίωσε στο 100%. We are walking towards freedom. Αυτές οι αυθόρμητες, απροσδόκητες στιγμές είναι που κάνουν το ταξίδι σου πιο ενδιαφέρον και σε κάνουν να θέλεις κι άλλο. We will not go back. We have new love in our heart. I'm so proud of you. Makes me cry. Makes me. Καλή λοιπόν η θέα, αλλά χωρίς πρωινό ρε φίλε δεν πας πουθενά. Όπα, email. Πήρα email από το Fast Impressions, από το Speed Dating. Μόλις μου ήρθε και εμένα, φίλε. Θα μάθουμε πόσα yeses πήραμε, πόσα ναι πήραμε όλοι. Πόσα yeses πήραμε. Μου δείχνει μόνο τα δικά μου όμως. Και εμένα δείχνει μόνο τα δικά μου. Μάντεψε πόσα πήρα, να σου πω πόσα πήρες. 4. 4 πήρα. Απεστευτός. Το φιλαράκι μου πρέπει να πει τουλάχιστον 10 στα 11. Δεν νομίζω, αδερφέ, είχα 2. Δεν πήγα καθόλου καλά. Ενώ εγώ πάτησα όλες και δεν πάτησαν σε μένα. Εντάξει, πήρα εγώ 4, πήρε ο Γιώργος 2. Δεν θα το πανηγυρίσουμε κιόλας. Εντάξει, να σου πω κάτι, δεν ήταν για διαγωνισμός. We are the champions, my friend. Εντάξει, ήταν σαν να κλέβεις από εκκλησία που εντάξει. Είχαμε ακούσει για ένα καταπληκτικό, ιδηλιακό, κρυφό από τον υπόλοιπο κόσμο μέρος που μπορείς να πας και να μάθεις σερφ. Και αυτό τελικά είναι το X-Spot, το οποίο δεν είναι τόσο κρυφό, αλλά παραμένει καταπληκτικό. Τι λες τώρα ρε φίλε? Find your mojo λένε τα παιδιά εκεί. Το mojo θα πει η δύναμή σου. Αυτό το κάτι της που σε κάνει να χαμογελάς και να περνάς καλά. Και εκεί στο X-Spot μάλλον το έχουν βρει. Πού θα κάτσουμε? Γέλας. Αδερφέ, τα παιδάκια δεν θα μεγαλώσουν όλα 18 χρονών άμα τους το φάτα. Άμα τους πας στο φαγητό. Λέω μπορώ να έχω ένα δεύτερο, μου λένε μπορείς. Εγώ και δεν σου είπαν έτσι, μπορείς να φας όσο θέλεις σου είπανε, να είναι στην αλήθεια. Αυτό τι είναι καλά δεν τρέπεσαι, έλα τώρα.
από Αγγλία είναι ήδη αρκετό καιρό εδώ και μας μίλησε για το δικό του πλανήτη σερφ. How long are you going to be here for? Forever, man. Forever? Forever. I don't want to leave. Why? Because it's amazing. It's warm and there's waves. There's work. Nice people. It's like the dream. I mean, people live in this camp just because they want to live and surf. That's all people want to do. It is a way of life. It's like getting up in the morning earlier, going surfing all day, you know, eating, stretching, doing whatever you do, basically all around surfing. A lot of the people work here and spend all their money for new surfboards and things just for surfing. Nothing else, that's all they're doing. They want to get good at surfing. You are a big shot. Yeah. Down there. Fills it with fun. Από ό,τι μας είπαν από μέσα από το camp, έχει ένα πάρτι, λέει. Σαν και αυτά που όταν ήμασταν μικροί που κάναμε στην παραλία, θυμάστε εκεί που μαζευόμασταν στην γύρω για τη φωτιά, που παίζανε κιθάρες και τέτοια. Φίλοι μου το είχαν πει, ξεχνάρε πύλη τη φανή. Και θα πάμε να μπλεχτούμε κι εμείς με τους πιτσιρικάδες, στην ηλικία μας δηλαδή 20 χρονών, 22. Φίλε, να σου πω κάτι, είμαστε cool μπαρμπάδες εμείς. Είμαστε cool θείοι. Είμαστε cool μπαρμπάδες και κάνουμε μια πάμε και εμείς να χορέψουμε, πάμε να χορέψουμε στη φωτιά. Σκοτάδι πίστα ρε παιδί μου, λέμε αυτό είναι. Εντάξει, πεσμένα είναι. Λίγο, Νομίζω πως αυτά τα πάρτι στις παραλίες με χορό και φωτιές μένουν σε όλους μας χαραγμένα στη μνήμη μας για πολλά χρόνια. Το επόμενο πρωί θα παίρναμε το πρώτο μας μάθημα σερφ. Δεν θα αργήσω. Με κι αυτή 7,5 ώρα το πρωί μάθημα, είναι δυνατόν. Είναι το πρώτο μάθημα, το είπα. Κάτι για να μάθουμε τα βασικά, τα οποία χρειάζονται για να διαπρέψουμε και στις θάλασσες της Αυστραλίας. 7,5 ώρα το πρωί. Fun. You guys are going surfing, of course you're going to have fun, okay? Try not to get too frustrated with it though, guys. Surfing is a difficult sport to learn, okay? I will tell you that now. You're going to get out in the water and you're going to find it a lot harder than you thought it was going to be, okay? So we've got coaches in the water with you. The boys over here, myself, we're going to be out in the water with you today. All good, we'll move on. Love our equipment. Okay, guys, the surfboard, the wetsuits. Please treat these like they're your own. Okay, so once you're on your board, make sure also that you're nice and straight down the centre of your surfboard. Nice straight body, tuck your feet in together and lift your head up nice and high so you can see where you're going. One hand at a time, reaching right out and bringing that arm back all the way back past your hips. Nice, big, long strokes. From just lifting myself up here, I'm twisting my hips and sliding my feet up. My hands haven't moved. My feet are now across my surfboard. From here, all I need to do is take my hands off slowly, rise up just a little bit, and I'll be surfing. So, cruising along, few sharkers. Ew! All right, all good. All right. All right, here we go. That wave hits your feet. What are you going to do? 3, 4, hands. Back foot. Front foot. Everybody looking up. And switch. Right. Oh, that was Τα μαθήματα ήταν σούπερ, το πρόβλημά σου ήταν μετά το πώς θα ανέβεις πάνω στο κύμα. Like
Βλέποντας τον Γιώργο να κάνει σερφ, σου ανοίγει τη διάθεση. Είναι ο άνθρωπος που τον βλέπεις και χαίρεσαι. Δηλαδή, εγώ δεν ήθελα ποτέ να κάνω σερφ. Τον είδα παρακαβαλές στη σανίδα και έχω αλλάξει σαν άνθρωπος. Είμαι καινούριος πλέον. Η ζωή μου πλέον έχω καινούρια κοπέλα, καινούρια έρωτα. Η ζωή μου πλέον είναι η σανίδα μου αυτή. Είμαι ερωτευμένος. Και όλα αυτά χάρη στον Γιώργο. Σε αγαπάω. Τρομερή εμπειρία για ένα πιτσιρικά να έρθει από τη χώρα του και να μένει εδώ και να μαθαίνει να κάνει σερφ. Ναι, καλά καταλάβατε. Το road trip συνεχίστηκε με μεθοδικούς ρυθμούς, τις κλασικές αλλαγές και τις συνηθισμένες μας τάσεις. Νομίζαμε ότι θα ζευγαρώσεις, ρε φίλε. Κι αυτό έφυγε, τρόμαξε. Γκορίλας καγκουρό. Αλλαγή βάρδιας. Φτάσαμε. Δεν είναι αλλαγή βάρδιας. Φτάσαμε στο σημείο που μας λέγαν όλοι ότι πρέπει να πάμε. Εδώ στο Byron Bay είναι το Art Factory. Εγώ με την πρώτη ματιά που βλέπω μου θυμίζει κάτι από καταβλισμό χίπιδων. Είναι full ζωγραφική και τους βλέπω όλους είναι ξυπόλοιτοι και εντάξει το ζουνε πολύ διαφορετικά. Gentlemen. Hello, Ben. Hi, how are you? We are looking for one room. Yeah, so we've got a space for four of you guys. Βρήκε δωμάτιο. Το Arts Factory είναι από τα καλύτερα κάμπινγκ που έχω συναντήσει όσο καιρό ταξιδεύω. Εντάξει, απίστευτο το μέρος, απίστευτο το μέρος. Κάνω θέση. Πού θέλεις, πάνω ή κάτω? Πάνω. Και εγώ πάνω, αυτό είναι πολύ ωραία. Για να δεις. Εντάξει. Τα σπάει, Εντάξει, δεν νομίζω να πέφτει κανείς μέσα εδώ. Adam, quick question. What's the best country on the planet? Australia. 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 I represent Sweden. So you're traveling? I'm traveling. For how long? 6 months. What's your name? Maria. Maria. This is a Greek name. Maria. Maria. You like guys with tattoos? Be honest. Yes. You want to see my tattoo? Yes. Hold this, hold this. Are you serious? No. Only, don't worry, like. This amazing idea just popped in my head. Why don't you like screw this place and just follow us around for a month? What do you It's gonna think? be madness, madhouse What do you think? is going on. Quickly, What's going on? What do you think? What do you think? I love the idea. Perfect. And You got a I'm deal. gonna do it. Yeah, why don't you take him up? I don't win anymore.
Μετά από αρκετές μέρες στον δρόμο, φτάσαμε στο Gold Coast. Αλλά πριν προσπαθήσουμε να καβαλήσουμε τα κύματα, είπαμε να πετάξουμε πάνω από τα κύματα. Όλα αυτά με το απίθανο jetpack. Τι είναι το jetpack? Δείτε καλύτερα με τα μάτια σας. Είμαστε εδώ στο Surfers Paradise, σε μια συγκεκριμένη παραλία, σε μια φτωχογειτονιά, the Butts Beach. And we have Richie with us. Richie, thank you for having us here. What's this thing? What is this equipment? Jetpack, basically it is a water pump, 265 horsepower, and it does something like this. Αυτό ήτανε, πάμε να το δοκιμάσουμε κι εμείς. Μπορώ να σε δέσω εγώ να σε ρίξω. Ας θέλει να το κάνουν οι άνθρωποι. This one here is a safety release. If you got stuck under the water, you pull this to the right and that breaks your harness. It releases you. Πώς να στο περιγράψω, ξέρεις πώς νιώθεις? I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Είμαστε εδώ στο Surfers Paradise το πρώτο μας βράδυ και δεν πήγαμε σε κάποιο ξενοδοχείο, αν και γενικώς τα ξενοδοχεία είναι λίγο φθηνά εδώ. Και διαλέξαμε αυτό το hostel, το Islander. Γιατί όμως? Γιατί είμαστε στο καρακέντρο του Surfers Paradise. Για την ακρίβεια είμαστε εδώ πέρα, αυτό εδώ ο στυλός είναι το... Πιο κέντρο δεν γίνεται. Και εδώ το άλλο στενάκι είναι το... Ο πεζόδρομος που είναι όλοι και βγαίνουν και τα πίνουν και τρώνε. Δεν πληρώσαμε γιατί, να μην δείχνουμε. Περιμένουν στο φανάρι το κόκκινο. Ξέρεις ότι τρως κλείσει εδώ, Ναι, να πάμε πίσω του. Και με αυτό το δίλεπτο περπάτημα φτάσαμε στην κεντρική πλατεία του Surfers Paradise. Gold Coast είναι η χαρά του τουρίστα. Έχει από παραλίες, από shows, από εστιατόρια και φαγητά, από νυχτερινή ζωή στην οποία γίνεται πανικός. Τα έχει όλα. Hello.
Εκεί πετύχαμε τον Σάβα, ένα παππούλι με πολύ μεράκι. I think this is a Greek bouzouki. Greek bouzouki. Είμαστε Έλληνες. Γεια σου Σάβα, από Θεσσαλονίκη είμαστε. Από Θεσσαλονίκη, φίλε. Είσαι απίστευτος. Ωραία, δικέ μου μπράβο. Μα θα πω είσαι Μαγκάς, είσαι και μερακλή. Θα πω είσαι μαγκάς. Τελικά η καλλιτεχνική φλέβα δεν πάει σε όλα τα επίπεδα, έτσι. Δηλαδή, άμα δεν ζωγραφίζεις, δεν πρέπει να ξέρεις και να τραγουδάς. Εντάξει, τι να κάνουμε, ξέρεις να ζωγραφίζεις τουλάχιστον. Πόσο χρόνο είσαι, Σάβα? 80. Αυτό είναι ο Σάββας, είναι 80 χρονών και παίζει μπουζούκι στο Surfers Paradise. Παλικάρι, Εγώ τι να πω, δεν τον είδες. Αλλού. Το παγκάκι εδώ πέρα είναι σανίδα του σερφ. Ήμουν σίγουρος. Ένα κοινό μυστικό μεταξύ των σερφερ είναι ότι για να κάνεις σερφ χρειάζεσαι μια σανίδα του σερφ. Αλλά για να αγοράσεις μια σανίδα χρειάζεσαι και $550, έτσι. Οπότε και εμείς ήρθαμε να νοικιάσουμε μια μόνο με $25 τις 2 ώρες. Thank you very much, mate. Good time out there. I will. See you later. Και ήρθε η ώρα να προσπαθήσουμε να πετύχουμε το στόχο μας και να καβαλήσουμε επιτέλους εκείνο το κύμα που λέγαμε στην Surfers Paradise Beach. Πολύ δύσκολα. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Είναι πολύ πιο δύσκολο το κύμα από το camp που ήμασταν. Για να σου πω κάτι, αφού πάνε εκεί, σε παίρνουν έτσι μικρά κύματα αυτά. Δεν είναι τα άλλα. Δεν έχουν ροή, είναι πολύ πιο απότομα και το ένα πίσω το άλλο. Οπότε πάμε να ξαπροσπαθήσουμε εδώ. Είχαμε μεγάλα προβλήματα γιατί τα κύματα δεν πήγαιναν το ένα πίσω από το άλλο, ήταν μπερδεμένα, ήταν πολύ πιο άγρια η θάλασσα. Αλλά γενικότερα, αν είσαι σερφερ, νομίζω ότι έχεις καταπληκτικές στιγμές εκεί πέρα.
είναι πως είναι ελάχιστα τα πράγματα που μπορούν να συγκριθούν με τη στιγμή που πετυχαίνεις το στόχο σου. Όποιος κι αν είναι αυτός ο στόχος. Η διαδρομή μπορεί να έχει εμπόδια. Ο τελικός προορισμός να φαίνεται όπως τα 2.000 χιλιόμετρα που διανύσαμε κι εμείς. Και πολλές φορές να θέλεις απλά να τα παρατήσεις και να ξαπλώσεις ανάσκελα. Μη το κάνεις. Δεν προσπαθούμε να πούμε ότι θα είναι εύκολο. Απλά λέμε ότι σίγουρα στο τέλος θα το αξίζει. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Πάρε μια βαθιά ανάσα, αδερφέ, και ξαναπάμε. Βαθιά ανάσα. Ξανά, μέχρι να σηκωθούμε. Κορίτσια, γεια σας. Με λένε Γιώργο Μαυρίδη, έχω μακρύ μαλλί και τατουάζ και όπου περπατάω προκαλώ οργασμούς. Πες ειλικρινά, με αυτό το γύρισμα, ειλικρινά, δεν μπαίνει, για μένεις help. Κοίτα με λίγο, βγάλε. Κάτι μανίδης, όχι γιατί κράζει εμένα. Περίμενε ρε βλάκα. Είναι η πιο κοντινή αίσθηση που έχεις Είναι η πιο κοντινή αίσθηση που έχεις στο πέταγμα. Ναι, κυρίες και κύριοι, φεύγει, δεν μπορεί να αντέξει την ήττα του.